Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα απλό τοπίο με την χρήση κάρβουνου. Ας ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε χρησιμοποιώντας stick φυσικού κάρβουνου με ένα απλό προσχέδιο. Φτιάχνω τον ουρανό τοποθετώντας το κάρβουνο και μουτζουρώνοντας μετέπειτα με μια χαρτοπετσέτα. Βλέπετε ότι το κάρβουνο, το φυσικό κάρβουνο, ενώ είναι δυνατό όταν γράφουμε, όταν το μουτζουρώσουμε τότε αυτό γίνεται πάρα πολύ απαλό. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το διαχειριστούμε, το οποίο βέβαια αυτό έχει ένα μειονέκτημα, διότι μουτζουρώνει εύκολα. Εδώ χρησιμοποιώ ένα συμπιεσμένο κάρβουνο, όχι φυσικό, και είναι χωρίς ξύλο αυτό, για να σκουρίνω λίγο περισσότερο τις μεριές από τα σύννεφα που θέλω. Και εδώ με μια γόμα κάρβουνου, που είναι σαν πλαστελίνη όπως βλέπετε εδώ, πλάθεται πολύ εύκολα, σβήνω σημεία τα οποία θέλω να φωτίσω. Βλέπετε γίνεται πάρα πολύ εύκολα αυτό. Κάνουμε τα σβησίματα που θέλουμε και έπειτα ξαναπλάθουμε την σβίστρα, την γόμα. Βλέπουμε εδώ και μία άλλη μέθοδο μουτζουρώματος του κάρβουνου. Είναι και αυτός ένας τρόπος, όχι τόσο αποτελεσματικός. Ο καλύτερος βέβαια είναι με τη χαρτοπετσέτα, αλλά έχει το μειονέκτημα ότι είναι μόνο για μεγάλες επιφάνειες, για μεγάλους χώρους. Τώρα εδώ με ένα σφομίλι, όχι αγοραστό προφανώς, ανακατεύω και με αυτό τις μικρές λεπτομέρειες. Τις μουτζουρώνω και τώρα εδώ ξεκινάω με το συμπιεσμένο κάρβουνο, το περίγραμμα του βουνού. Με τον ουρανό ίσως δεν έχουμε τελειώσει ακόμη. Θα δούμε και πιο μετά αν χρειάζεται κάτι. Και το συμπιεσμένο κάρβουνο και αυτό επίσης μπορούμε, όπως βλέπουμε, να το μουτζουρώσουμε με μια χαρτοπετσέτα. Γίνεται και αυτό, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο από το φυσικό κάρβουνο.
Αρχίζω, βάζω κάποιες λεπτομέρειες. Εδώ όλη η περιοχή αυτή είναι με κάποια χωράφια, με κάποια δέντρα. Ο ήλιος έχει πέσει πίσω από το βουνό. Γι' αυτό δεν θα έχουμε μεγάλες αντιθέσεις στο κάτω μέρος. Απλά έχουμε έναν πάρα πολύ όμορφο ουρανό. Βάζω κάρβουνο, τοποθετώ κάρβουνο και στο κάτω μέρος του έργου ζωγραφικής μας. Φτιάχνω δηλαδή τα χωράφια που είναι τα πιο κοντινά στο θεατή και στη μέση είναι ένας δρόμος. Ξαναβλέπουμε πόσο εύκολα μουτζουρώνεται το φυσικό κάρβουνο, το οποίο ενημερωτικά βγαίνει σε αυτά τα μικρά sticks. Είναι λίγο εύθραυστα και θέλουν λίγη προσοχή στη μεταχείρισή τους. Το χαρτί είναι το 1557 της Canson. Είναι το ίδιο που χρησιμοποίησα και για τα προηγούμενα έργα μου. Για κάρβουνο είναι πάρα πολύ καλό. Νομίζω φαίνεται κιόλας. Ξαναγυρνώ πάλι στον ουρανό, βάζω κάποια σύννεφα επιπρόσθετα. Και εδώ με το σφομήλι μου φτιάχνω σύννεφα. Είναι ένα μέσο το οποίο πέρα από την πρωταρχική του ιδιότητα που είναι να μουτζουρώσουμε κάτι, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και ως μέσο ζωγραφικής, διότι μένει πάνω του κάποιο υλικό από αυτό που έχουμε μουτζουρώσει, εν προκειμένου το κάρβουνο, και κάλλιστα μπορούμε να πάμε σε κάποια λευκή περιοχή και να το χρησιμοποιήσουμε για να γράψουμε κάτι, για να δημιουργήσουμε κάτι, εν προκειμένου τα σύννεφα. Ειδικά για σύννεφα είναι πάρα πολύ καλό.
Εδώ είναι ένα μολύβι, άσπρο μολύβι κάρβουνου. Το χωράφι αυτό στα αριστερά έχει κάποια χόρτα. Προσθέτω κάποια δέντρα. Βελτιώνω λίγο τους λόφους εκεί πίσω. Το δεξί χωράφι είναι χωρίς χόρτα. Ίσως είναι σπαρμένο, έχει οργωθεί ή κάτι τέτοιο. Εξού και οι γραμμές αυτές που φτιάχνω και προσπαθώ να τις βάλω στη θέση τους. Το συγκεκριμένο έργο είναι μια πρώτη προσπάθεια που κάνω με τα κάρβουνα. Δεν είχα ξαναχρησιμοποιήσει. Αυτό που συμπέρανα, το κάρβουνο είναι ένα μέσο που σου δίνει πολλές δυνατότητες να δημιουργήσεις πάρα πολλά πράγματα, από πορτρέτα μέχρι τοπία, όχι μόνο της στεριάς αλλά και της θάλασσας. Και οτιδήποτε άλλο. Θα δοκιμάσω πάλι σίγουρα με κάρβουνο να ξαναφτιάξω κάτι. Το συγκεκριμένο έργο τελείωσε. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.